Λοιπόν, πάμε νομίζω στο σημείο αυτό να δούμε τις μαρτυρίες που έχουμε καταγράψει. Κάποιες είναι στην κάμερα, κάποιοι είναι με την πλάτη στο φακό, κάποιες είναι ηχητικές. Είναι όμως όλες αποκαλυπτικές. Είναι άνθρωποι που είδαν τι συνέβη και το περιγράφουν στην Ελένη Λαζάρου και τους άλλους ρεπόρτερς του Μέγκα. Πάμε να δούμε τις μαρτυρίες. Τους είδαμε κάποια στιγμή με τα όπλα στα χέρια να κατεβαίνουν. Και οι δύο. Και οι δύο. Και οι δύο. Πού σταματήσαν? Εδώ έγινε το σκηνικό. Εδώ άρχισαν να βρίζουν. Ελάτε τσογλάνια, ελάτε π***ια, να εξηγηθούμε και τέτοια. Ήρθαν κάποιοι πιτσιρικάδες. Και τη στιγμή που υπάρχει αυτή η φραστική, ας πούμε, ενώ δεν υπάρχει κάποια συμπλοκή, δεν τους πετάει κάποιος κάτι. Εμείς βλέπουμε αυτούς δηλαδή, δεν έχετε κάτι προς το μέρος, ούτε κανένας έχει πλησιάσει. Ξαφνικά ένας τραβάει το όπλο και ρίχνει προς τα μπρος. Μέχρι που κοιτάξαμε και βλέπουμε, ας πούμε, ότι είναι κάποιος στο έδαφος που τον σέρνουν. Οι φίλοι τον τραβάνε πίσω να τον μακρύνουν, γιατί προφανώς φοβούνται πως ρίξει ξανά. Αυτό συμβαίνει και οι αστυνομικοί απλά κοντοστέκονται και φεύγουν. Έτσι απλά. Γυρνάνε και φεύγουν. Περπατώντας. Είδα την προέκταση των χεριών του. Είδα να σκοπεύει. Την προέκταση, όχι του σώματός του, των χεριών του. Τον έβλεπα πλάτη. Και στόχευσε. Στόχευσε προς το μέρος προς τα κάτω. Προς την ομάδα αυτή. Και ανταλλάσσανε ελεκτικούς διαπληκτισμούς. Με ένταση κτλ. Εκεί ξαφνικά και χωρίς να έχει μεσολαβήσει κάτι άλλο, το περιπολικό κάνει απότομα πίσω και μετά από λίγο γυρνάνε οι αστυνομικοί. Στέκονται απέναντι από τα παιδιά και ακούγονται πυροβολισμοί. Και ξαφνικά ένα από τα παιδιά πέφτει κάτω. Ήταν 3 πυροβολισμοί. 3 πυροβολισμοί, γιατί δεν τον πέτυχε με την πρώτη. Αυτός ο άνθρωπος ήθελε να σκοτώσει. Απλά πράγματα. Ακούγονται 2 μπαμ-μπαμ. Στο πρώτο κατάλαβα ότι ήταν πυροβολισμός και μετά ακούγεται το δεύτερο. Ακούω ένα αχ και βλέπω το παιδί να πέφτει κάτω. Και πήγαμε, το πήραμε, το σύραμε πίσω και αυτό μετά... Η αστυνομία Η αστυνομία γύρισε πλάτη, σαν να μην έγινε τίποτα και ανέβηκε προς τα πάνω. Του σηκώσαμε την μπλούζα και αιμορραγούσε. Ήταν ένα χτυπή του έκανε τεχνητές αναπνοές. Το στενοφόρο δεν ήρθε καθόλου γρήγορα, άρχισε να έρθει. Είδα το περιπολικό, το οποίο στεκόταν στο δόχο πηγής και τζαβέλα. Έφυγε και μετά από 1 λεπτό οι δύο ήρθανε πεζοί, οι δύο αστυνομικοί και οι δύο βγάλαν όπλα. Βγάλαν τα όπλα και πυροβολήσανε το παιδί. Χωρίς λόγο. Είδες να σημαδεύουν? Ναι, τους είδα να σημαδεύουνε. Δεν πυροβολήσαν στον αέρα? Όχι στον αέρα. Πυροβολήσανε τα παιδιά που ήταν εκεί. Είδανε ότι το παιδί έπεσε κάτω, μέσα στα αίματα? Ναι, φωνάξαν οι άλλοι ότι το παιδί χτυπήθηκε. Αυτοί δεν κάνουν τίποτα, πυροβολήσαν και φύγανε. Πεζοί. Νομίζω, Γιώργο, ότι δεν χρειάζονται σχόλια. Τα είπαν οι αυτόπτες μάρτυρες. Ο ένας είπε ότι γύρισε για να σκοτώσει. Και ο δεύτερος είπε ότι σημάδεψε το παιδί. Ποιον χίλιες φορές, να το καταλάβει και ο τελευταίος Έλληνας πολίτης, θα το πούμε 1000 φορές. Οι άνθρωποι αυτοί, ενώ μπορούσαν να φύγουν με το περιπολικό, πήγανε, παρκάρανε και γυρίσανε πίσω. Και γυρίσανε πίσω για να αρχίσουν τις χειροβομβίδες κρότου και για να τραβήξει το πιστόλι ο άλλος να σκοτώσει το 15χρονο παιδί. Η αστυνομία έχει γυρίσει στις χειρότερες μέρες της. Και αν είναι βαθύ το τραύμα, όπως λέει ο κύριος Παπούλιας, είναι ακόμα βαθύτερο αν αναλογιστεί κανείς ότι υπάρχουν κρεμότητες. Υπάρχει και ο Καλτεζάς, ο οποίος σκοτώθηκε πριν από τόσα χρόνια. 85. Εγώ ήμουν παρόν εκεί, ήμουν στη εθελοτυπία τότε. Υπάρχει και ο Κουμίσκι Κανελοπούλου που σκοτώθηκαν το 80 και ουδέποτε μάθαμε ποιος τους σκότωσε από μία δημιουργία των ΜΑΤ. Το τραύμα δεν έγινε τώρα, απλώς αυτή τη στιγμή πλέον η πληγή είναι αγιάτρευτη. Μα Γιώργο, ακόμα και στην υπόθεση του Καλτεζά, που φυσικά είναι απολύτως καταδικαστέα, υπήρχε μια δικαιολογία από τον αστυνομικό που θα μπορούσε μια μερίδα συναδέλφων του να την πιστέψει, να την υιοθετήσει, όταν μέσα σε μια κλούβα, θα θυμάσαι καλύτερα, ότι μία μολότοφ έσπασε τα τζάμια και μπήκε στην κλούβα. Συγγνώμη που στο λέω, αλλά είναι παραμύθια της Χαλιμάς. Και έτσι έλεγε ότι πήρε φωτιά. Υπήρχε ένα σενάριο έστω. Αυτή τη φορά δεν υπάρχει σενάριο. Όντως έγινε σύγκρουση, όντως ήταν διαφορετικές να πει ότι ήταν οπλισμένα τα παιδιά. Νίκο, όντως έγινε σύγκρουση τότε, δεν ήταν ακριβώς οι ίδιες συνθήκες, αλλά και τότε πήγαν οι αστυνομικοί εκεί, προκαλούσαν στα εξάρια, όπως προκαλούν και τώρα. Θέλω να σου πω ότι τώρα, μόλις πήρα ένα μήνυμα, μπήκανε πάλι στην πλατεία τώρα και πολλοί μιλάνε για νύχτα Αγίου Βαρθολομαίου. Γίνεται χαμός εκεί αυτή τη στιγμή. Και το ίδιο γίνεται και στο Πολυτεχνείο και τους γύρω δρόμους. Θα πάμε σε λίγο στους ανθρώπους που είναι λοιπόν, εκεί για να όταν υπάρχει ένα παιδί νεκρό 15 χρονών, όλα αυτά είναι προκλήσεις και είναι παραμύθια. Και θα τα πούμε αργότερα τώρα τι σενάρια διακινεί η κυβέρνηση.